μακρύνει, με κατηχήσει στα λίτιμα και το κορμί μου στιγμή δεν πάβει να τυραννιέται. Ο πατέρας μου είναι από τη Λακατάμια και η μάνα μου από τον Άγιον Αμβρόσιο της Κερίνιας. Είναι το γένος Χαπέσι, ποιητάριες, μάλιστα, είναι το γένος εκείνο. Και ο πατέρας μου ήταν αυτοδίδακτος μουσικός, αλλά ήταν πάρα πολύ καλός τραγουδιστής. Πολύ. Εγώ μεγάλωσα στη Νεάπολη Λευκωσίας, κατεχόμενη. Και από τη Νεάπολη φύγαμε το 1974. Κιθάρα με έμαθε ο μεγάλος μου αδερφός, ο οποίος ζει στην Αγγλία τώρα. Έμαθε ο ένας τον άλλο. Η πρώτη μου δουλειά σαν μουσικός υπήρξα αντικαταστάτης ενός παλιού συναδερφού, ο οποίος ζει στον Καναδά. Το όνομα του, θυμάσαι το? Χριστάκης Γαμπρούδης. Δούλευε σε έναν καπαρέ και για κάποιο λόγο δεν μπορεί να πάει και τον αντικατέστησα εγώ. Σε ηλικία 16 χρονών. Και πήγες σαν κιθαρίστας και σαν τραγουδιστής. Ναι. Σε ποιο, θυμάσαι το όνομα του καπαρέ που δουλεύσετε τότε? Νομίζω ήταν αμπάσατερ. Ήταν μες στη Ριγέννης, ήταν οδός στον καπαρέ, δεν είχε ένα άλλο. Έτσι ήταν τα καπαρέ που φανταζόμασταν άλλες εποχές, ήταν κάπως διαφορετικά. Ήταν οικογενειακά. Πρόγραμμα με τα πάντα, φορούσαμε στολή, με σακάκια, με κουστούμια, ήταν μπουρδέλα τα καπαρέ. Ύστερα πήγα στο Αντωνάκης Μπαρ. 72 πρέπει να ήμουν στο Αντωνάκης Μπαρ. Έπαιρνε με ο πατέρας μου. Ύστερα σε κάποια φάση πήγαινα με το ποδήλατο. Και ύστερα σε κάποια στιγμή έγινα 18 χρονών και έφυγα άδεια της μοτόρας. Και πήγαινα με την μοτόρα. Έκανα 1,5 χρόνο σίγουρα. Σίγουρα. Στη ζωή μου μετά που είχα κέντρο 23 χρόνια ας πούμε, είχα πάρα πολλές εμπειρίες και διδάγματα από τον Αντωνάκη. Οι κιθαρίστες τότε δεν ήταν για να πούν λαϊκά βαρετά. Τούτα ήταν δουλειά των μπουζουξίες. Τα μπουζουξίτικα τα κομμάτια. Εμείς λέμε πιο ελαφρά πράγματα. Καντάδες, ταγκό, βάλς, ρούμπες. Θεωρεί του ότι κάνει κάτι καλό ο μουσικός. Άλλο να δεν το θέλω για γαμπρό. Μέσα του 72 προς 73 επία ελληνική ταβέρνα. Τούτη φωτογραφία για να καταλάβεις. Έτσι, ελληνική ταβέρνα, εδώ είναι τα ήμουν. Τόσο είναι ο Τζόσεφ, ο κουμπάρος μου, και είναι ένας από τους μέντορες μου. Και μετά ήρθε και ο Μιχαλάκης Γιασεμίδης. Πικρά καλοκαιριά, έμαθα κοντά σου να περνώ. Νεκρά περιστεριά, γέμισε η αφηγή τον ουρανό. Μέσα στον πόλεμο, μη σε δουλεύα, όση ώρα 4 το πρωί. Στην ελληνική ταβέρνα. Όση ώρα 4 που έλεγε το κέρφιο. Είχε κόσμο. Τίνγκα. Ήταν τίνγκα. Είχε κομμένο το ποδάρι, κατάφλωμα ένα παλικάρι, όλο ντυμένο στο χακί. Είχε παράσημα στο στήθος, χρωμάτιστες κορδέλες πλήθος, κι άριστα στην πολεμική. Με τον Νάσον τον Παναγιώτη που έκαναμε συναυλίες, πάρα πολλές. Μες στον πόλεμο και ενώ ήμουν στρατιώτης. Με πλήσαν σε βάθη κελί, σαν ηλιαγό μπουδρούμι, δίπλα μου καίει ένα κερί, πλάι μου ένα λουλούδι. Την περίοδο που δεν λειτουργούσαν τα κέντρα, λειτουργούσε έναν υπόγειο απέναντι από το Άντις Πίτσα, που κάτω είχε ένα λέγεται το κατόι. Και παίζαμε για μέ. Ακουστικά, ήταν έτσι, πόλεμος. Δεν μου να σου πω. Μανούλα θα φύγει
τελειώνει ο πόλεμος. Εγώ είμαι στο στρατό. Στο στρατό, στη Φιλαρμονική, επία με Οκτώβρη του 1974. Συνέχισα στην Ελληνική Ταβέρνα μέχρι που απολύθηκα. Κατά τη διάρκεια της θητείας μου ζητήσαν μας και εμένα διατάξαμε, είμαστε 5 στρατιώτες και πήγαμε με το χορευτικό συγκρότημα Σούστα στην Αμερική για συναυλίες. Γυρίσαμε όλη την Αμερική, κάναμε 2 μήνες. Πριν την Αμερική, καλά θυμούμαι το 75 κάτι, Σεπτέμβρη του 75, μόλις έχω πάει στη Φιλαρμονική, διατάξαμε να πάω στην Αυστραλία. Και πήγα άλλους 2 μήνες στην Αυστραλία, πάλι με τη Σούσταν πιο λίγα άτομα. Δεν μπορώ να σου πω πόση αγάπη μας έδειχναν. Και δεν είχα ξαναδεί, σου λέω, κυπριακό συγκρότημα, τίποτα. Τα θέατρα άρχισε η παράσταση η ώρα 8, 6 ήταν γεμάτα πίτα. Υπεύθυνος για εκείνη την αποστολή που μας πήραν ήταν ένας ραδιοπαρουσιαστής δικός μας Λεμεσανός, πρέπει να ζει τώρα στην Αμερική διότι ήταν στην Αυστραλία, Νίκ Άντον λέγεται. Νίκος Αντωνιάδης. Τούτος ο Νίκ Άντον ήταν ένας τυπός, πιάνε τον μάτι του εύκολα. Τελειώνει η πρώτη παράσταση το πρόγραμμα μου, πήγαν όλοι, ήθελαν κασέτες μου, δικές μου. Λέει μου αύριο το πρωί, μην κανονίσεις τίποτε, κανόνισα στούντιο, θα πάμε να κάνεις κασέτες, να πουλάς. Πήγαμε σε ένα στούντιο, το οποίο ήταν κέντρο, έκατσαν μπροστά από ένα μικρόφωνο, την τρίτη παράσταση ήρθε, έφερε πόσες κασέτες. Δεν έμεινε μια. Έφυγα από την Αυστραλία, δεν έξερα πού να βάλω τα λεφτά. Σπούδασα με τα λεφτά. Στράφηκα πίσω, πήγα στη Φιλαρμονική, πήγα δουλειά πάλι στην Ελληνική Ταβέρνα και έρχεται το 1976 που πάμε στην Αμερική. Γυρίσαμε, δεν μπορώ να σου πω πόσες πόλεις. Παίξαμε σε θέατρο των 5.000 στο Μακκόρμικ στο Σικάγο, Madison Square Garden, παίξαμε στη Νέα Νιόρκη. Πάντα στον ίδιο το σκοπό. Φέρτε μου να πηγώ το ακριβότερο πιωτό, εγώ πληρώνω τα μάτια π' αγαπώ. Φέρτε μου να πιω το ακριβότερο πιωτό, εγώ πληρώνω τα μάτια π' αγαπώ. Λοιπόν, αγαπητέ μου, θα ζήσω μια ζωή πολύ ευτυχισμένη, να μου αγαπάς και να μου έχεις εμπιστοσύνη. Ναι, αγαπητέ μου, και εσύ, εντάξει. Ποια είναι τότε, ξανά. Το 1979 επαντρεύτηκα και ήμουν πάλι μουσικός. Part-time. Δεν δουλεύκα κάθε νύχτα. Δούλεψα στο Mickey's Tavern, το παλιό. Και ύστερα ξεκίνησα και πήγαινα στο Τζελάρι. Ύστερα σε κάποια στιγμή, το 81-82, ήρθε ο μεγάλος μου αδερφός
που την Αγγλία και επειδή ήθελε να παίζει, παίζαμε τσάμε μαζί. Ναι. Πάμπος Χαραλάμπος. Ύστερα πήγαμε ξανά στην ελληνική ταβέρνα. Ήταν ο Περικλής, έπαιζε μπουζούκιν ο Περικλής. Ήταν η Μύρια, νομίζω έχω φωτογραφία δάμε. Έχω, τούτη είναι στην ελληνική ταβέρνα. Εγώ και η Μύρια. Αγάπη της καρδιάς μου δακρυσμένη, παράπονο του αγέρα στα νησιά. Η νύχτα σαν ανοίγει η αγκαλιά σου, στην ερημό ανοίγει η εκκλησιά. Αγάπη της καρδιάς μου δακρυσμένη, παράπονο του αγέρα στα νησιά. Είσαι ποτάμι, μια θάλασσα είναι και πάντα κυλάμε μαζί. Κι αν με ρωτήσουν θα πω πως κοντά σου αξίζει κανένας να ζει. Είσαι ποτάμι, μια... Εν τω μεταξύ, την περίοδο που ήμουν στην ελληνική ταβέρνα, έτυχαινε να κάνω και τις αποστολές στην Αμερική με τον Τεύκρο. Και πιέναμε και ερχόμαστε, πιέναμε μια 15 μέρες ερχόμαστε. Επία πάλι στο γελάρι, έπαιζα κάπως διάστημα για μέ και ύστερα σε κάποια στιγμή, ναι, 90-91, ήρθε ο Περικλής και είπε μου να κάνουμε κέντρο μαζί. Και κάναμε τον πειρασμό. Μόνο μια φορά κάνει σοβαρά η καρδιά του ανθρώπου να βρεθεί στο επιτόπου λιώμα φανερά. Μόνο μια φορά έγραψα για σένα πικρά κι ύστερα κανόνισα και δεν σου τηλεφώνησα ούτε μια φορά. Ύστερα κανόνισα και δεν σου τηλεφώνησα ούτε μια φορά. Είμαστε για με σαν συνεταιροί, αλλά δεν είμαστε μόνοι μας, εγώ και εκείνος. Σε κάποια στιγμή είπαμε μας ότι να σταματήσουμε εμείς, σταματήσαμε και να σταματήσει να υπάρχει το πράγμα με την μορφή και τα όργανα και να έρθει ο Χατζινάσιος. Γιώργος Χατζινάσιος, ο καταξιωμένος Έλληνας συνθέτης, τώρα και στην Κύπρο, σε συνεργασία με άλλους εκλεκτούς μουσικούς και το δημοφιλή Σταύρο Σιδερά, παρουσιάζει στο Music Hall Πειρασμός ένα μοναδικό μουσικό πρόγραμμα με 2 πιάνα. Σε κάποια στιγμή εγώ εμάλωσα με τον Χατζινάσιο. Οι Κυπραίοι ήθελαν να βγουν να χορέψουν, να κάνουν αυτό. Πώς είναι ώρα να ακούεις το πιάνο να πει. Ναι, δεν ξέρω εγώ. Πήγαμε μια νύχτα στην Τζέννη να φάμε και λέω του μάστρο, να σου πω κάτι. Εν και γίνεται το πρόγραμμα που έχουμε να συνεχιστεί και μετά τις γιορτές. Το λοιπόν, λέει μου τι, δεν θα με τραβήξεις εσύ στη μιζέρια τη δική σου. Και λέω του μάστρο μου, είναι μιζέρια τούτα που σου λέω. Τούτα είναι πράγματα τα οποία εμείς ζούμε, ξέρουμε τα. Είμαι Κυπραίος μουσικός, Λευκοσιάτης μουσικός, ξέρω τι σου λέω. Όχι, όχι. Λέω εντάξει, παιδιά, sorry, εγώ να φύγω. Έφυγε. Πήγα στο γελάρι μου. Ξέρα τη δουλειά, ξέραμε, ήμουν. Έτυχαινε φορές που έλειπε ο Παναής, ο Μαστρός, και ήμουν εγώ. Ναι, ήμουν εγώ κατά κάποιον τρόπο υπεύθυνος, ότι άμα κάθεσαι και πάνω στο μπαλκόν και παίζεις, sorry στα ούλα. Καταλαβες.
Έξερα, ήμουν πολλά γνώριμος ο χώρος. Σε κάποια στιγμή έναν από τα γαρσόνια που ήταν μέσα εκεί, ο Σάβας, ήρθε λέει μου, ρε, πάμε να κάνουμε ένα κέντρο εχκιόμας, ρε, λέει μου. Βαρέθηκε να στον Παναή. Δεν ήξερα πώς, είπα ναι, ας πούμε, και ήφραμε έναν κέντρο. Ήταν μεξικάνικο πριν το πιάσω εγώ, ήταν μεξικάνικο. Πριν ήταν ελληνική ταβέρνα Ρογενού Γιαννακού, ήταν διάφορα άλλα, ας πούμε, ονόματα, και όταν κατέληξε μεξικάνικο και ήταν να το κλείσει, αγοράσαμε το εμείς και μπήκαμε το 92, Νιόβρη του 92. Ζήσαμε τις εποχές που ο κόσμος έφκαινε, επλήρωνε. Έρχεται μες στο κέντρο, έρχεται να διασκεδάσει. Να διασκεδάσει χωρίς να ενοχλήσει. Σεβέτουν και τους μουσικούς, σεβέτουν και το μαγαζίν και τα καρσόνια και τους διπλανούς. Που και μέσα περάσαν πολλοί μουσικοί. Σαν ο Τεύκρος ήταν 10 χρόνια. Ο Γιάννος ο Ιωάννου, εκείνος 10 χρόνια. Ήταν ο Σωτήρης ο Προκοπίου Μπουζούκη, ο οποίος είναι στην Αυστραλία τώρα, και εκείνος έκαμε πολύ καιρό. Ο Χριστάκης ο Ορφανού παίζει βιολίν, παίζει πλήκτρα τώρα, μπαγλαμάν, τραγουδά. Ας κρατήσουν τη κόρη και θα βρουν μαγιώτικα στέκια παχιώτικα βρε. Τα τελευταία χρόνια που ήταν δικό μου το κέντρο, είχα την τύχη να είναι ο γιος μου πολλές φορές βοηθός, ας πούμε, καταπληκτικός τραγουδιστής. Το λέω όχι γιατί είναι γιος μου, αλλά γιατί έτσι είναι, και καλός μουσικός της δουλειάς. Τραγουδίστριες δεν είχαμε πολλές. Είχαμε καλές τραγουδίστριες, αλλά όχι πολλές. Ήταν και η Θεανό σε κάποια στιγμή, ήταν η Μαρία Επαντέχη, η Αυγή Χατζηπαύλου, και οι τραγουδίστριες ιδίως που ήταν κοντά μας, ας πούμε στα 5-8. Αν δεν ρωτήσεις τώρα, λαλούς σου, επία σχολείο στα 5-8.
πρώτο τηλεοπτικός διαγωνισμός που έλαβα μέρος ήταν με τη Βύση. Έπαιζε κιθάρα ο αδερφός μου ο Μεσαίος, όχι ο μεγάλος, και είπαμε ο ένας ήταν Ιρλανδός και ο άλλος ήταν Ιουδαίος, είπαμε τον εμείς, και η Βύση είπε το ανθισμένες πασχαλιές, να μόνο τις... Ναι, έπαιζε η Λία πιάνο και τραγούδαν οι... Κέρδισε, όχι περάσαν, κέρδισε, ναι, κέρδισε τζιν το διαγωνισμό. Όταν αρβωνιάστηκα την επόμενη χρονιά έγινε το πρώτο να η ευκαιρία. Την ίδια φουρνιά, την ίδια ημέρα με τη γλυκερία. Έκαναν μας οτίσον και πήγαμε ώστε να πάμε σπίτι, τηλεφωνήσαν, εγκρίνεστε να έρθετε να σας παρουσιάσουν. Έφυγε εκείνη και είπαν το νύχτωσε χωρίς φεγγάρι και ύστερα έφυγε εγώ και είπα το αστέρι μου, φεγγάρι μου, της άνοιξης κλονάρι μου. Και πάμε. Και πάει ο τσαμέ και τελειώνει τσαμέ. Εγώ δεν ενδιαφερθήκα που τσαμέ έτσι. Δεν θέλει ήρωες και κατάκτητες, θέλει ειρήνη και ενωμένες καρδιές. Freedom, ελευθερία, liberté, ειρήνη για σένα και για μένα. Freedom, αδέρφια όλη στη γη, κόκκινη νεύρη και λευκή. Κοιμήσου, Κατερίνα, μη φοβάσαι και θα με δω όταν κοιμάσαι. Κοιμήσου, μη μάθεις την αλήθεια αυτή που μας χαλά τα παραμύθια. Με 75 βαθμούς δεύτερο τραγούδι ανακηρύχθη το Νανούρισμα της Κατερίνας από την Κύπρο. Σίγουρα αυτό θα ψηφίζετε κι εσείς. Με συνθέτη τον Πέτρο Γιαννάκη, στιχουργό τη Ροδούλα Παπαλαμπριανού και ερμηνευτή τον Πανίκο Χαραλάμπους. Μπράβο στην Κύπρο. Με παίρνεις πότε με μια από εκεί και πότε μια από δά, και μια το κύμα με φύλλα και μια με τιμωρά. Θα αρκούμε πως μου έδωκες κλειδί του παραδείσου, στην πόρτα να σε καρτερώ, να κλέφτω το φιλί σου, να κλέφτω το φιλί σου. Μα έψαμε από μίτσιν, ο
πως η γη σου, τα καλή ιστορία σου, η γλώσσα σου, το δι σου, αξίζει Κύπρος μου για μεν, πόρταν του παραδείσου, πας στο θρανίον εγγράφα, για πάντα εραστή σου. Είσαι της Άγιας Εβδομάδας, μεγάλο Σάββατο πρωί, ήρθε και πέσασιν τα μαύρα, τούτη δική μου τη ζωή. Ήρθε και πέσασιν τα μαύρα, τούτη δική μου τη ζωή. Μικρά παιδιά που έχουν αφήσει τις αλάνες και παίζουν σταυροπόδι στα ταρχή. Αρκείς και πελάνα, τεστεράτες σε πιάνα που τον πολύ καμών. Αρχής και πελάνα, τεστεράτες σε πιάνα, μα ακόμα καρτερό. Αφροδίτες, ανεράδες, αροναπνές, γκασεμιά, λέγουν για αλλού τα κολοσσάτα στον της πορνίζω πια. Έλαϊτουν τα ειδόνια μες στα τούτη μυρωδιά, ήμουν φεύγουν τα κορώνια, μα δεν αλλάσεις καρδιά. Η απόψινή βραδιά είναι η τιμητική του Πανίκου του Χαραλάμπους, τον οποίον καλώ στη σκηνή. Να ξέρετε ότι είναι πολύ συγκινητική στιγμή για οποιοδήποτε καλλιτέχνη στην Κύπρο, που έχουμε αναλώσει πάνω από 30 χρόνια στη νύχτα και δώσαμε τη ψυχή μας για να διασκεδάζουμε όλους εσάς στερημένοι από τις οικογένειές μας, τις οποίες ευχαριστούμε που μας ανεχτήκαν τόσα χρόνια. Να λείπουμε τα βράδια. Για σένα, Τα αρνητικά τι είναι ενός μουσικού, όπως θες και εγώ. Εστερήθηκα σε κάποιο βαθμό το μεγάλωμα των μωρών. Μέχρι να έρθουν στο σημείο να καταλάβουν ότι τούτον που κάνεις το γυαλό τους, πρωταρχικά, πρώτη στα γυαλό τους, ας πούμε, παίρνει καιρό. Είχα την τύχη να ζήσω καλές εποχές. Καλές εποχές που ο κόσμος και εξόδευε και σεβόταν. Αποκόμισα την αγάπη, την εκτίμηση και το σεβασμό του κόσμου της Λευκωσίας πρώτα και μετά όσους με βλέπουν τηλεοπτικά στα προγράμματα του ΡΙΚ. Και στους άλλους σταθμούς έχω πάει, ας πούμε, σε πάρα πολλά προγράμματα. Πάντα έντιμα, πάντα φουλ επαγγελματικά να κάνουν το δουλειά μου όπως πρέπει να κάνω. Μπορεί στον έρωτα παιδί να είμαι άτυχο, η μοναξιά μπορεί να μου σπάσε τα νευρά. Μα στις αγάπες σου όταν σε πιάνει λάστιχο, δεν το ανέχομαι να με έχεις για ρεζέρβα. Μες στον ψευτικό δουλειά, παίξε μου την κλοπενιά, παίξε μου την κλοπενιά, και ο μήνας σε γενιά, και ο μήνας σε γενιά.
ζητάς να πας αφού μ' αγαπάς και στα πλούτια εμένα πάλι τα ζητάς. Που ζητάς να πας αφού μ' αγαπάς και στα πλούτια εμένα πάλι τα ζητάς. Πάμε! Μαζί μας! Μας πήγανε πλημέλημα επί διάταραξη και όμως τα μητρώα μας τα βρήκανε εντάξει. Και όμως τα μητρώα μας τα βρήκανε εντάξει. Μας πήγανε πλημέλημα επί διάταραξη. Υπάρχει ένα πράγμα το οποίο θέλω να το τονίσω, έχω δικαίωμα να το τονίσω, ας πούμε. Θα δεις τους νέους μουσικούς, τους νέους τραγουδιστές ότι τους λείπουν τα βιώματα. Το καταλαβαίνεις? Τους λείπουν τα βιώματα για να βγουν και να τραγουδήσουν εκείνα τα οποία πρέπει να τραγουδήσουν. Εν και σημαίνει ότι επειδή είσαι έκαμες 6 μαθήματα ορθοφωνίας ή επειδή έχεις μια σωστή φωνή έγινες ερμηνευτής. Ότι σε χείλη φλόγεις εμένα όταν σε δουν γιατί σιωπούν. Θα κινηθούν κι αυτά θλιμμένα για να σου πούν πως αγαπούν. Την Ελλάδα αγαπώ, αλλά και εσένα, με έναν έρωτα μεγάλο αληθινό. Τα καλάζια σου τα μάτια, τα θλιμμένα, το καθάρτιο της λιμής του ουρανού. Δεν με ενοχλεί η αναγνωρισιμότητα. Αντιθέτως πολλές φορές με βοήθησε. Θα σου πω κάτι το οποίο πολλές φορές τσακώθηκα με τη γυναίκα μου γιατί είχε δίκαιο, αλλά έτσι είναι ο χαρακτήρας μου. Δεν είμαι της δημοσιότητας, δημόσιος χεσίτης. Εν το έχεις, όχι, τίποτε. Θέλεις να έρθεις στο κέντρο, ας πούμε, να δω την ψυχή μου να περάσεις καλά. Αλλά δεν θα βουρήσω δεξιά, αριστερά, Παναγιά μου, μα παίζω για με, μα να στείλω φωτογραφίες, μα να κάνω να μ' δείξω. Σήκω χόρεψε κουκλί μου, να σε δω να σε χαρώ. Σήκω χόρεψε κουκλί μου, να σε δω να σε χαρώ. Ζήτε τέλει μορτίκο, νίνα νάια μπορούμε νίνα νάι νάι. Ζήτε τέλει μορτίκο, νίνα νάια μπορούμε νίνα νάι νάι. Όπα νίνα νίνα νάια νίνα νάι νάι, νίνα νάια μπορούμε νίνα νάι νάι. Όπα νίνα νίνα νάια νίνα νάι νάι, νίνα νάια μπορούμε νίνα νάι νάι. Όταν κλαις, το δάκρυ σαν διαμάντια αργό κυλάει. Αγάπη μου τι όμορφα που κλαις, ακόμα λίγο κλάψε και σου πάει. Αγάπη μου τι όμορφα που κλαις, ακόμα λίγο κλάψε και σου πάει. Νιώθω πάρα πολύ ευχαριστημένος από την αντιμετώπιση τους νέους μουσικούς και τους νέους τραγουδιστές απέναντι, ας πούμε, γιατί ξέρεις γιατί έχω αποδείξει και το λέω χωρίς κανέναν ίχνος έπαρσης ότι δεν επερίπαιξα κανένα στη δουλειά μου. Ήμουν εντάξει στη δουλειά μου.
τραγουδιστής έπρεπε να τραγουδήσω, να τραγουδήσω, να παίξω, να διασκεδάσω τον κόσμο. Ήμουν τίμιος σε αυτά που έκανα. Όλοι οι ρεμπέτες στο ντουνιά εμένα μ' αγαπούνε, μόλις θα μ' αντιγρίσουνε θυσία θα γεννούνε, μόλις θα μ' αντιγρίσουνε θυσία θα γεννούνε. Είναι η ζωή μια θάλασσα και εμείς καπεταναίοι είναι στα αλήθεια τυχεροί όσοι πεθαίνουν νέοι. Κάθε λιμάνι και καημός, κάθε καημός και δάκρυ είναι η ζωή του καθενός. Θάλασσα δίχως άκρη.